Γεια σας φίλες και φίλοι. Έχετε επιχειρήσει ποτέ να φτιάξετε το δικό σας τουρσί? Επειδή το θέμα είναι επίκαιρο, θα σας δείξω πώς μπορείτε να αξιοποιήσετε τα λαχανικά που τώρα υπάρχουν σε αυθονία και σε προσιτές τιμές. Με τον τρόπο αυτό μπορούμε να τα αποθηκεύσουμε και να τα απολαμβάνουμε τους χειμερινούς μήνες. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σχεδόν όλα τα είδη λαχανικών για να κάνουμε τουρσί. Μπορούμε να το φτιάξουμε ακολουθώντας τον προβιωτικό και παραδοσιακό τρόπο, δηλαδή μόνο με νερό και αλάτι, και ένα δεύτερο με ένα ανοίγμα νερού, αλατιού, ζάχαρης και ξυριού. Οπωσδήποτε το προβιωτικό τουρσί είναι πιο υγιεινό. Θα πλύνουμε καλά τα λαχανικά αφαιρώντας τυχόν χτυπημένα. Θα ξεκινήσουμε βράζοντας πρώτα την άλμη. Ανάλογα πόσο τουρσί θα κάνετε θα χρειαστείτε και την ανάλογη άλμη. Εγώ θα σας δώσω τις αναλογίες για 1 λίτρο, από εκεί και πέρα κανονίζετε. Θα ρίξουμε στην κατσαρόλα τη ζάχαρη, το αλάτι, πάντα χοντρό αλάτι θαλασσινό, το ξινό, κιτρικό οξύ ή λεμόν του ζου, εγώ έτσι το ξέρω από το χωριό μου, το ξύδι, λευκό ή κόκκινο δεν παίζει ρόλο, και το νερό. Αυτό τώρα θα το βάλουμε στη φωτιά και μόλις λιώσουν ζάχαρη και αλάτι θα το αφήσουμε να βράσει για 1 λεπτό, δεν χρειάζεται παραπάνω, και το αφήνουμε στη συνέχεια να κρυώσει. Σε νερό που βράζει θα ζεματίσουμε τις μελιτζάνες, θα τις αφήσουμε μέσα έτσι να μαλακώσουν λιγάκι. Θα βάλω από πάνω ένα πιάτο για να είναι μέσα στο νερό. Το έβαλα πάνω για βάρος για να κάθονται οι μελιτζάνες κάτω. Ελέγχουμε να μην τις παραβράσουμε, θέλουμε έτσι να μαλακώσουν λιγάκι, εκεί γύρω στα 5 λεπτά στο νερό που βράζει. Τώρα είμαστε εντάξει, τις βγάζουμε, βάζουμε τις άλλες μέσα. Θα κόψουμε τα πράσινα φύλλα από το βολβό του σέλινου. Αυτά τώρα όπως είναι θα τα βάλουμε στην κατσαρόλα με το νερό μέχρι εδώ περίπου, για να τα βράσουμε λιγάκι να μαλακώσει το κοτσάνι. Μόνο τα μακριά για να τα χρησιμοποιήσουμε σαν κορδόνια. Τα φύλλα δεν θα τα ζεματίσουμε. Ίσα ίσα να μαλακώσουν και να γίνουν εύκαμπτα. Μην μας λιώσουν. Έτσι παίρνουν ανοιχτό πράσινο χρώμα και δοκιμάζουμε τώρα εδώ ένα και βλέπουμε ότι έχει γίνει εύκαμπτο. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σαν κορδόνι. Έτσι ακριβώς θα τα κάνουμε όλα. Τα αφήνουμε στην άκρη να κρυώσουν. Θα χρησιμοποιήσω και τους βολβούς από τα σέλινα. Θα τους καθαρίσουμε πρώτα. Θα το κόψουμε σε μικρότερα κομμάτια και θα το περάσουμε μετά από τον τρίφτη. Θα καθαρίσουμε το λάχανο. Τώρα ή θα το κόψουμε με το μαχαίρι ψηλό ή θα το περάσουμε από τον τρίφτη. Έτοιμο το λάχανο. Τα καρότα θα τα περάσουμε από τον τρίφτη, από το χοντρό. Θα περάσω από τον τρίφτη και το βολβό του σέλινου. Θα ψιλοκόψουμε και πράσινα φυλαράκια από το σέλινο για να δώσουμε χρώμα φυσικά, αλλά και γεύση. Εδώ δεν υπάρχουν αναλογίες. Βάζετε ό,τι θέλετε και όσο θέλετε. Θέλετε περισσότερο λάχανο, βάζετε περισσότερο. Δεν θέλετε σέλινο, μην το βάζετε. Όλα μια χαρά θα γίνουν. Δεν χρειάζεται να βάλουμε παραπάνω γιατί έχουμε βάλει και το βολβό. Το βάζουμε τώρα πιο πολύ για χρώμα. Αν το τουρσί σας το θέλετε πικάντικο, θα κόψετε και μερικές καυτερές πιπεριές. Έτσι, δοκιμάστε πρώτα να ξέρετε πόσο καίνε οι πιπεριές. Μην το κάνετε τόσο πολύ καυτερό και δεν μπορείτε μετά να το φάτε. Σκορδάκι, όσο θέλει ο καθένας. Φυσικά θα προσθέσουμε και μαϊντανό. Όλα τα μυρωδικά. Δεν χρειάζεται πολύ ψιλοκομμένος. Λοιπόν, νομίζω τώρα πως έχουμε βάλει όλα τα υλικά για τη γέμιση. Δεν θα βάλουμε εδώ καθόλου αλάτι. Το αλάτι είναι όλο στην άλμη.
Εδώ τώρα υπάρχουν δύο τρόποι να κάνετε τουρσί. Ένας είναι ο προβιωτικός, στον οποίο βάζουμε μόνο αλάτι και νερό. Το 1 λίτρο νερό θα βάλετε 75 γραμμάρια αλάτι και τίποτα άλλο. Θα το βράσετε ίσα ίσα να πάρει μία βράση για 2-3 λεπτά και αφού κρυώσει θα το ρίξετε μέσα στα βάζα. Αυτός είναι ο τρόπος ο προβιωτικός όπως το κάνανε παλιά παραδοσιακά. Αυτό που κάνω εγώ είναι μία διαφορετική παραλλαγή η οποία μέσα έχει και ξύδι, έχει και ζάχαρη και έτσι έχουμε και μία καλύτερη κονσερβοποίηση, θα έλεγα και γεύση, γιατί το έχω δοκιμάσει και με τις δύο εκδοχές. Θα ανακατέψουμε πολύ καλά για να έχουμε ωραία κατανομή όλων των υλικών. Τα σέλινα που ζεματίσαμε θα τα κόψουμε τώρα κατά μήκος για να κάνουμε κορδόνια. Θα τα κόψουμε έτσι μία φορά στη μέση κατά μήκος. Έτσι. Αυτό το κόβουμε εκεί, αυτό το αφήνουμε σύμμακρη. Ορίστε. Κορδονάκι με φούντα. Η γέμιση μας είναι έτοιμη. Ανακατεύτηκε καλά, δεν έχει αλάτι καθόλου. Θα ξεκινήσω με τις μελιτζάνες. Θα τη χαράξουμε τη μελιτζάνα, χωρίς να την κόψουμε πέρα για πέρα. Έτσι. Εκεί ακριβώς. Θα πάρουμε τώρα εδώ από τη γέμισή μας και θα τη γεμίσουμε. Όσοι μπορούμε να χωρέσουμε μέσα. Οι ωραιότερες μελιτζάνες που φάγατε ποτέ. Εγγυημένες 100%. Και τώρα θα τις βάλω εδώ. Καπάκι, μία πιπεριά. Έτσι. Και ωραίο χρώμα θα τις δώσω. Και θα κλείσει καλύτερα η τομή. Αφού λοιπόν έχουμε γεμίσει τις μελιτζάνες, τις έχουμε δέσει με τα σέλινα, θα ρίξουμε πρώτα κάτω-κάτω μία στρώση από τη γέμιση. Και τώρα θα παίρνουμε τις μελιτζάνες μας και θα τις τοποθετούμε τη μία δίπλα στην άλλη όσο πιο σφιχτά μπορούμε. Στο κέντρο μπορούμε να ρίξουμε πάλι λίγη γέμιση, να βάλουμε καμία από τις μικρές τις οποίες δεν τις έχω δέσει, έχουν και αυτές όμως γέμιση. Τις πιέζουμε λιγάκι να μην υπάρχουν κενά. Και η τελευταία μας. Θα πάρουμε σέλινα φύλλα, αυτά που δεν τα έχουμε ζεματίσει και θα τα βάλουμε από πάνω σαν καπάκι. Μπορούμε να βάλουμε και μία πιπεριά αντί για αυτό. Πάρουμε και 2 ξυλάκια, καλαμάκια, σουβλάκια και θα τα βάλουμε από πάνω χιαστή για να μας κρατάνε το τουρσί μας σφιχτά προς τα κάτω, να μην μπορεί να ανέβει στην επιφάνεια. Έτσι. Θα ρίξουμε τώρα την άλμη που φτιάξαμε, η οποία στο μεταξύ έχει κρυώσει. Ενδεχομένως μέχρι αύριο αυτό να κάτσει λίγο το νερό, οπότε κρατάμε άλμη, δεν την πετάμε και θα συμπληρώσουμε. Ακριβώς να το σκεπάζει. Θα συνεχίσω τώρα με τις πιπεριές. Τώρα αυτές που θα τις γεμίσουμε, πρέπει πρώτα να τις αδειάσουμε εδώ. Θα κόψουμε εδώ πέρα να φύγουν οι σπόροι. Τις υπόλοιπες όσες είναι μεγάλες θα τις γεμίσω, όσες είναι μικρότερες θα μπουν έτσι μέσα στα βάζα. Αυτές εδώ είναι όλες για γέμισμα. Αυτές θα πάνε όπως είναι ολόκληρες στο βάζο. Σε συνδυασμό με τις ντοματούλες τις δικές μου που δεν ορίμασαν. Ξεκινάμε το γέμισμα. Τη γέμιση θα την πατήσουμε καλά μέσα στις πιπεριές, γιατί με την ορίμαση μειώνεται ο όγκος της και θα είναι μισές όταν θα τις βγάζουμε. Και επειδή δεν κάνουμε τουρσί κάθε μέρα, γι' αυτό αποφάσισα να κάνω διάφορα, μία και καλή. Λοιπόν, έτσι ακριβώς θα τις γεμίσουμε, έτσι καλό πάτημα μέσα και μετά θα τις τοποθετήσουμε και αυτές σε βάζα. Πάμε να γεμίσουμε το βάζο μας τώρα με τις πιπεριές, χωρίς καπάκι, εκεί, έτσι. Τώρα μπορώ να βάλω και το καπάκι από πάνω. Βάλουμε και μια λεπτή εκεί ενδιάμεσα για να είναι σφιχτά μέσα στο βάζο.
Μπορούμε τώρα να δώσουμε και χρώμα, έτσι. Μπορούμε να κόψουμε λωρίδες πιπεριάς και να τις βάλουμε εδώ στην άκρη. Μπορούμε να τη βάλουμε ολόκληρη, αυτή που έχω στα χέρια μου, και ό,τι άλλο μας αρέσει. Κάτι μικρά κομματάκια πιπεριές που έχουμε εδώ πέρα, που έχουν περισσέψει, τα κόβουμε και αυτά εδώ έτσι ψηλά ψηλά και τα ρίχνουμε εκεί μέσα στο κέντρο που έχει κενό, για να το γεμίσουμε καλά το βάζο μας, χωρίς κενά. Λοιπόν, το γέμισα το βάζο, είναι έτοιμο γι' αυτό να το γεμίσουμε με την άλμη. Στο επόμενο βάζο έβαλα μία στρώση γέμιση και εδώ θα βάλω τώρα τις ντοματούλες τις δικές μου που δεν ορίμασαν, κάνοντάς σας μία τρυπούλα έτσι με το μαχαίρι για να γίνει πιο γρήγορα η ζύμωση. Θα γεμίσω τώρα και ένα βάζο μόνο με το λάχανο. Αυτό το λάχανο, όπως το έχω φτιάξει, είναι και η διάσημη πολίτικη σαλάτα. Έτσι, αλάτι, λίγο πιπέρι, λάδι, ξύδι και το αφήνουμε τουλάχιστον 1-2 μέρες να σταθεί στο ψυγείο. Και έχουμε μια φανταστική πολίτικη σαλάτα. Επειδή το λάχανο είναι φρεσκοκομμένο, θα το χτυπήσουμε με το μπουκάλι. Για να μην υπάρχει αέρας ενδιάμεσα. Αυτό θα το ανοίξουμε πρώτο, επειδή έχει περιθώριο πάνω, που δίνουμε και λίγο χρωματάκι, σαν κάλυψη. Τέλεια. Γεμίζουμε και τα υπόλοιπα με την άλμη που φτιάξαμε. Την επόμενη θα συμπληρώσουμε αν χρειαστεί άλμη και θα σφίξουμε καλά τα καπάκια. Τοποθετούμε προληπτικά μέσα σε μια λεκάνη, μη βγάλουν τίποτα υγρά. Αφήνουμε να ζυμωθούν σε σκοτεινό σημείο, ιδανικά σε θερμοκρασία μεταξύ 17 και 20 βαθμών. Μετά από ένα μήνα ανοίγουμε προσεκτικά το πιο μικρό βάζο. Αν ανοίγοντας βγάζει ακόμη υγρά και αέρα, το κλείνουμε πάλι και ξαναδοκιμάζουμε μετά από 2 εβδομάδες. Όταν σταματήσει να βγάζει υγρά και αέρα ανοίγοντάς το, είναι έτοιμο. Τα κλειστά βάζα δεν χρειάζονται ψυγείο και διατηρούνται έως και 6 μήνες. Καλή επιτυχία λοιπόν! Στην υγεία μας.